Η Διονυσία Χατζιαντονίου είναι μια γυναίκα πολύ χαμογελαστή, όπως θα δείτε και εσείς, και ιδιαίτερα δυνατή, καθώς αντιμετώπισε το πρόβλημα υγείας της. Είναι μια χαρά αυτή τη στιγμή. Θες να μου πεις εσύ την ιστορία σου? Δεν θέλω να ξεκινήσω εγώ. Ναι, ξεκίνησε η ιστορία μου πριν 5 χρόνια. Διαπιστώθηκε ότι είχα ένα αυτοάνωσο, το οποίο με χτύπησε στα μάτια. Νοσηλεύτηκα μία εβδομάδα στο νοσοκομείο. Όπου αυτό πώς το ανακάλυψες? Αυτό ξεκίνησε στην αρχή να βλέπω θολά από το ένα μάτι και μετά πήγε και στο άλλο, επεκτάθηκε. Πάνω που είπα, οκ, όλα μια χαρά, να κόψαμε την κορτιζόνη, πάμε καλά. Μετά ξεκίνησε το θέμα, δηλαδή καλοκαίρι σταμάτησα την κορτιζόνη. Τον Δεκέμβριο διεγνώστη με inside του καρκίνωμα. Είχα ένα υγρό από τη θηλή, το οποίο με ανησύχησε. Γιατί είσαι πολύ νέα για να πηγαίνεις να κάνεις μαστογραφία. Ναι. Δηλαδή, εντάξει, μέχρι τότε είχα τις κανονικές εξετάσεις, την ψηλάφιση από το γιατρό μου και τους υπερήχους. Σε ανησύχησε εσένα αμέσως? Ναι, με ανησύχησε αμέσως, γιατί όντας που υπήρχε το αυτοάνωσο, με τα φάρμακα της ανοσοκαταστολής, με την κορτιζόνη, 2,5 χρόνια. Και βλέπεις λοιπόν να ανακαλύπτεις και κάτι άλλο στο σώμα σου. Ναι, το οποίο λέω κάτι έχω. Πάω στο γιατρό μου, κανονικά κάνω τους υπερήχους, όλα τα σχετικά, βγαίνουν όλα καθαρά, το αφήνουμε. Μετά από 2 μήνες όμως, πάλι το υγρό. Λέω κάτι γίνεται. Δηλαδή το ένστικτό μου ήταν τόσο δυνατό εκείνη τη στιγμή που λέω πρέπει να το ψάξω. Εσύ από μόνος σου στην ψηλάφιση έπιανες κάτι ή απλά ήταν το τίποτα. Απλώς ήταν το ένστικτό μου. Πίστευα ότι για να βγαίνει αυτό το υγρό κάτι υπάρχει. Και μου λέει, βρε Διονυσία, πήγαινε κάνε, μου λέει, και μια ψηφιακή μαστογραφία, γιατί είσαι μικρή, αλλά εφόσον επιμένεις, μου λέει, τόσο πολύ, κάντι. Και εκεί φάνηκε, διαπιστώθηκε ότι είχα σειραίουσες μικροαποτιτανώσεις. Αυτό έπρεπε να αφαιρεθεί? Έπρεπε να αφαιρεθεί, ναι, για να γίνει βιοψία. Μπαίνουμε, κάνω τη βιοψία και δείχνει ότι είναι inside του καρκίνωμα, προκαρκινικό στάδιο. Πηγαίνω, μου το λέει και μπήκαμε για ένα δεύτερο χειρουργείο για να καθαρίσουμε ένα πιο μεγάλο κομμάτι για να ξεκινήσω ακτινοβολίες. Αλλά η βιοψία έδειξε ότι και το υποτιθέμενο καθαρό κομμάτι είχε τέτοια πραγματάκια. Οπότε εκεί πέρα μιλήσαμε για τις εναλλακτικές, δηλαδή ή θα συνεχίζαμε να προχωρούσαμε με ακτινοβολίες ως έχει, ή υπάρχει η άλλη λύση της μαστεκτομής. Και εκείνη την ώρα της απάντησα, κλείσε μου χειρουργείο, θα μπω για μαστεκτομή. Χωρίς δεύτερη σκέψη? Όχι. Υπήρχε μια πιθανότητα 70% να νοσήσω με καρκίνο. Να τις κάνεις, ναι, και παρόλα αυτά. Και πάλι ναι, επειδή υπήρχε και το αυτοάνωσο. Ο γιατρός μου είπε ότι δεν είναι μια απόφαση που θα την πάρεις τόσο εύκολα. Της λέω όχι, κλείσε μου χειρουργείο. Δεν το έχεις μετανιώσει? Όχι, σε καμία περίπτωση δεν το έχω μετανιώσει. Δεν ξέρουμε πώς θα εξελισσόταν αν συνέχιζα με τις ακτινοβολίες. Όμως ήταν ένα πράγμα που δεν ήθελα να το διακινδυνεύσω. Βέβαια, εντάξει, όλο αυτό δεν ήταν ό,τι πιο εύκολο. Εκεί θέλω να με πας. Εντάξει, στην οικογένειά μου, οι φίλοι μου, όλο αυτό, υπήρχε έτσι μια αναταραχή, μια στεναχώρια, όλο αυτό το πράγμα. Ήταν αντίθετη με την απόφασή σου? Όχι. Οι γονείς μου, οι αδερφοί μου, όλοι μου λέγανε ότι είναι καλύτερο για σένα. Και να σου πω και κάτι. Εγώ ήμουν αποφασισμένη, δηλαδή ό,τι και να μου λέγανε, δηλαδή και έστω να μου λέγανε ότι βρε παιδί μου να το πάμε λίγο με τις ακτινοβολίες και να δούμε, δεν μ' είχε πιάσει ένα πράγμα, δηλαδή και μόνο στο άκουσμα ότι δεν πέτυχε η ακτινοβολία και όλα αυτά. Μόνο στην ιδέα, ναι. Εγώ ήθελα να ξεμπερδεύω. Πριν προχωρήσουμε και στη μαστεκτομή, είχα συναντηθεί και με την πλαστικό μου, γιατί έπρεπε να μου δείξει φωτογραφίες, γιατί έπρεπε να δω πώς είναι. Δηλαδή, εγώ ναι, είπα ναι, θα προχωρήσω στη μαστεκτομή, αλλά έπρεπε να ξέρω πώς θα είμαι μετά, πώς θα αντικρίσω τον εαυτό μου στον καθρέφτη. Εντάξει, υπήρχε αυτό το λίγο στην αρχή, όταν μου δείξε φωτογραφίες, αλλά το ξεπέρασα.
Θυμάμαι την ημέρα του χειρουργείου, όπως έμπαινα στο ασανσέρ που γύρισα να κοιτάξω πίσω, γιατί είχαν έρθει όλοι. Κοιτάγανε, ξέρεις, εντάξει, κλαίγανε, ήταν δύσκολο όλο αυτό και τους έλεγα μην κάνετε έτσι καλά, σε 4 ώρες θα τα ξαναπούμε. Δηλαδή τους έδινα και δύναμη. Πιστεύω εκείνη την ώρα ότι ήσουν τόσο δυνατή, το έκανες έτσι. Είχα παγώσει και κατά κάποιο τρόπο τα συναισθήματά μου, γιατί έπρεπε να είμαι και δυνατή για να ανταπεξέλθω. Πέρασα δύσκολα στην αρχή, αλλά επειδή πιστεύω πάρα πολύ στο Θεό, έκλεινα τα μάτια μου και έλεγα κάνε υπομονή, προσπαθούσα να κοιμάμαι πολλές ώρες. Κάθε μέρα λέω που θα περνάει θα είσαι και καλύτερα. Διονυσία μου, όταν ολοκληρώθηκε το χειρουργείο και ήταν η ώρα να αντικρίσεις τον εαυτό σου στον καθρέφτη, πώς ήταν αυτές οι στιγμές? Δεν σου κρύβω ότι την πρώτη φορά στο καθρέφτη έμεινα αρκετή ώρα. Δηλαδή κοιτούσα, έλεγα θα ξαναγίνει το στήθος μου, θα αποκτήσω την σεξουαλικότητά μου, όλο αυτό. Και δεν είναι μόνο αυτό, είναι και ένα κομμάτι της μητρότητας. Αυτό το όχ για μένα ήτανε, αλλά εκείνη την ώρα ταυτόχρονα σκέφτηκα ότι όμως έβγαλες αυτό που είχες από μέσα και θα ζήσεις. Είχες κάποια κληρονομικότητα με καρκίνο του μαστού, υπήρχε κάτι να σε αγχώνει? Ναι, καρκίνο του μαστού ήταν και οι δύο μου οι γιαγιάδες. Η μία γιαγιά μου στο στήθος και η άλλη ξεκίνησε γυναικολογικά και μετά πήγε στο στήθος. Δηλαδή οπότε είχα και στο το κληρονομικό. Ναι, υπήρχε και αυτό. Δηλαδή δεν είναι ότι δεν το σκεφτόμουν και αυτό. Δεν ήθελα να πεθάνω. Εγώ αυτό ήταν το πρώτο πράγμα που είπα στη γιατρό μου. Όταν της είπα κλείσει χειρουργείο, δεν θέλω να πεθάνω. Όλο αυτό το διάστημα είχες κάποιο σύντροφο? Όχι, δεν είχα σύντροφο. Όταν έκανα τη μαστεκτομή ήμουνα μόνη μου. Μετά από τη μαστεκτομή μέχρι την αποκατάσταση υπήρξαν κάποιες περιπτώσεις για να προχωρήσει. Αλλά μόλις μάθαιναν το τι είχα, δεν προχωρούσε. Πολλοί άνθρωποι δεν είναι τόσο δυνατοί. Ναι, ναι. Οπότε, ξέρεις τι, δεν έκατσα να αναλωθώ. Είμαι ένας άλλος άνθρωπος, πιστεύω. Δεν έχω καμία σχέση με την παλιά Διονυσία. Χαίρομαι που μου έτυχε αυτό το πράγμα, όσο και αν παράξενο, δηλαδή, αν ακούγεται σε σένα και στους τηλεθεατές. Γιατί μέσα από αυτό ξαναγεννήθηκα. Δεν στεναχωριέμαι πλέον παρά μόνο για ότι έχει πραγματική σημασία. Μέσω της αρρώστιας μου πιστοποιήθηκα από επιτροπή και πέρασα στο Καποδιστριακό. Στη Σχολή Οικονομικών και Πολιτικών Επιστημών είναι τμήμα τουρκικών και σύγχρονων ασιατικών σπουδών για τουρκολόγους. Πάρα πολύ ωραία, συγχαρητήρια. Ναι, μου αρέσουν πάρα πολύ τα τουρκικά και λέω ότι εγώ θα συνεχίσω τη ζωή μου, το Καποδιστριακό, το χορό που μου αρέσει πάρα πολύ. Όλα αυτά που μου αρέσουν, Λατίν και αργεντίνικο τάγκο, μου αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή θα κοιτάξω τη Διονυσία. Είδαμε πρόσφατα και ένα παράδειγμα μιας γυναίκας, της Αντζελίνας Τζολί, που και εκείνη είχε ένα παρόμοιο πρόβλημα με σένα, το αντιμετώπισε με τον ίδιο τρόπο. Καταρχήν, εντάξει, μου φάνηκε εμένα πολύ οικείο, γιατί το είχα περάσει. περάσει. Είπα μπράβο της που το έκανε, που αποφάσισε αυτό το πράγμα και χαίρομαι γιατί πήρε τέτοια διάσταση, επειδή ήταν η Τζολί, ώστε να το δούνε οι γυναίκες και να προλάβουν. Και συγχαρητήρια και στον Μπραντ Πιτ που στάθηκε πραγματικά σαν άντρας δίπλα της. Βέβαια, και της έδωσε δύναμη Ναι, και με τις δηλώσεις που έκανε για να μπορέσει. Ναι. Που είναι πολύ λίγοι αυτοί που το κάνουν αυτό το πράγμα. Αυτό είναι το βασικό, να κοιτάμε πάνω απ' όλα τον εαυτό μας, να αγαπήσουμε τον εαυτό μας για να μας αγαπήσουν και οι άλλοι.